Καλώς ορίσατε. Με μεγάλη χαρά βρισκόμαστε σε αυτόν τον χώρο και με αρκετή υπερηφάνεια για αυτό που κατάφερε η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, σε συνεργασία βέβαια και με τη στήριξη του ΤΑΠ. Καλώς ορίσατε λοιπόν στην τελετή εγγενείων του νέου συνεδριακού κέντρου και της αίθουσας συνεδριάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Παρακαλώ πάρα πολύ τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Νεαπόλεως Σταυρουπόλεως, κ. Βαρνάβα, να τελέσει τον αγιασμό. Ευλόγησον Δέσποτα, ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Παναγία Θεότο και Παρθένε των χειρών ημών τα έργα και συγχώρηση των τεσμάτων ημών εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Είπε ο Κύριος στις εαυτού μαθητές, ημίσεστε το άλας της γης. Εάν δε το άλας μορανθεί εν τίνη αλυσθήσετε, εις ουδέν ισχύει έτοιμη βληθήνε έξω και καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημίσεστε το φως του κόσμου. Ουδύνατε πόλης κρυβήνε επάνω όρους χυμένη. Ουδέ και ουσιλίχνων και τη θέασιν αυτών υπό των ομόδιων, αλλά επί την λιχνίαν και λάμπει πάση της εν τη οικία. Ούτω λαμψάτο το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσωση τον Πατέρα ημών, τον εν της ουρανής. Κύριε, δόξα Συ. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, της άδοθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρνάβα, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δύναμη και ενεργεία και επιθετήση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αναπευθύνει την πλουσία την θείαν χάριν της έργης ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλάβους όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε, ότι πρέπει εις η πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης
το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο αρήτω φιλανθρωπία το γένος των ανθρώπων επισκεψάμενος και πάση της δεωμένης σου την συνευλογίαν επιχορηγήσας, σου δεόμεθα και σε παρακαλούμεν έπειδε καινήν επί τους δούλους σου τούτους, τους ελωμένους εν το κράτη της ισχύς σου τραπήνε εις διακονίαν του λαού σου και ευλόγησον αυτούς και τα έργα αυτών, τήρησον αυτούς ανεπηρεάστους παντός κακού, επιδαψιλεύων αυτής ειρήνη, αγάπη, ομόνοια και δικαιοσύνη. Πάρε και τις δούλης σου τούτης πλούσια τα ελέη σου και κατεύθυνον τα διαβήματα αυτών εις πανέργων αγαθών, ότι Θεός ελέους ικτυρμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και το σώμ φυλάτων δια τους ναούς σου πολίτες. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτες. Στον αιωναξίους Θεοτό και Παρθένε, δώσα τα πλημερήματα ημών και παρέχουσα η άματα της επίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άτραντε. Στην απαρχή του φθινοπόρου, στο ξεκίνημα μιας καινούριας εκκλησιαστικής χρονιάς, στην αρχή της Συνδίκτου, όπως η παράδοση στον τόπο μας θέλει, κάθε καινούργια προσπάθεια να ξεκινά με προσευχή, με ευλογία, με αγιασμό, να ευλογείται ο τόπος, ο χρόνος, η ιστορία και τα πρόσωπά μας. Να ιεροποιούμε τη ζωή και τη διακονία μας. Προσευχηθήκαμε εδώ να έχει ο τόπος και οι άνθρωποι που υπηρετούν το λαό μας ενότητα, αγάπη, αλήθεια και δικαιοσύνη, απαραίτητα για να υπηρετήσουμε τον τόπο, την πατρίδα μας και το λαό μας, και μάλιστα σε χρόνια δύσκολα και χρόνια θυμωμένα. Κύριε Περιφερειάρχα, πρέπει να είστε υπερήφανος, γιατί σημαδεύετε την ιστορία της διακονίας σας, ανανεώνοντας συνεχώς την εντολή του λαού για να τον υπηρετήσετε στην πόλη και στην κεντρική Μακεδονία. Το βιοκλιματικό κτίριο διοίκησης που ο Παναγιώτατος Οικουμενικός Πατριάρχης εγγενίαζε, ολοκληρώνει τη διακονία του.
με αυτό το έργο που ταυτόχρονα αποτελεί και συνεδριακό έργο και συνεδριακό κέντρο, αλλά και τόπος συνεδρίασης του Περιφερειακού μας Συμβουλίου, καθώς κουβαλάει τη δική του ιστορία, τους χρόνους που αυτό κτίστηκε και βεβαιώνοντας ότι αυτή η περιοχή ήταν που προσέθεται αξία και πλούτο στη ζωή της πόλης, μια και εδώ χτυπούσε η καρδιά του επιχειρήν, γιατί το λιμάνι, ο τόπος, οι άνθρωποι, η δουλειά είναι αυτοί που μπορούν να αναστήνουν τον τόπο μας. Υπήρξε, όπως ήδη υπόθηκε από την κυρία Κωνσταντίνου, συνεργασία της περιφέρειας και της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης από τον Αδριατικό Αγωγό Μεταφοράς Φυσικού Αερίου, τον γνωστό ΤΑΠ, επιβεβαιώνοντας την ευθύνη που όλοι πρέπει να έχουν, συνεισφέροντας σε έργα που σημαδεύουν, σε έργα ευποιίας στην ιστορία της πατρίδος μας, όπως πάντοτε η παράδοσή μας ήθελε. Κύριε Περιφερειάρχα, θέλω, καθώς κοιτάτε την εικόνα της Παναγίας της Χορταΐτισσας, που θα ευλογεί εδώ τον τόπο από τις αρχαιότερες εικόνες της πόλης, που βρίσκεται στο μοναστήρι του Χορτιάτη και ευλογεί την πόλη μας, τη Δυτική Θεσσαλονίκη, αυτή την περιοχή που είναι επαρχία της τοπικής μας εκκλησίας, να σας συγχαρώ όχι μόνο για αυτή την προσπάθεια, αλλά γιατί βλέποντας προφητικά κατανοείτε την αξία του τόπου, ξεκινήσατε έργο εν εξελίξει το δυτικό παράκτιο μέτωπο και την εξυγίανσή του, στρέφοντας το βάρος με τη συνεργασία των συμβούλων σας να στρέψετε το ενδιαφέρον ουσιαστικά στη Δυτική Θεσσαλονίκη, εκεί όπου είναι το πραγματικό έλλειμμα και εκεί που κατοικούν άνθρωποι, εδώ που είναι το επιχειρήν, εδώ που προσφέρουν στην οικονομία της πόλης. Σε αυτές τις δύσκολες ώρες η προσευχή μας και η καρδιά μας είναι στη Θεσσαλία, στην πατρίδα μας, στους ανθρώπους, ενότητα, προσευχή, αγάπη, δουλειά να αναστήσουμε τον τόπο. Καλές αποφάσεις να παίρνετε για την πόλη μας, για την κεντρική Μακεδονία, γιατί στα αλήθεια είναι, νομίζω, το πιο σπουδαίο κομμάτι της πατρίδας μας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Μπορείτε να καθίσετε. Γνωρίζω ότι όλοι έχετε αρκετές υποχρεώσεις λόγω της περίοδου. Είναι το συναισθηματικό κομμάτι ενός φορτισμένου κοινωνικά κλίματος. Είναι η προεκλογική περίοδος και καλή επιτυχία σε όλους όσοι αγωνίζονται για μια καλύτερη ζωή. Για τους δημότες, για τους πολίτες,
της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Παρ' όλα αυτά, σήμερα είναι η μέρα που γιορτάζουμε καλύτερες μέρες για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες θα συνεδριάζει το Περιφερειακό Συμβούλιο της Κεντρικής Μακεδονίας. Και παρακαλώ πάρα πολύ τον κύριο Μητράκα, τον πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου Κεντρικής Μακεδονίας, εκ μέρους όλων όσοι συμμετέχουν σε αυτό, των Περιφερειακών Συμβούλων, να μας πει δύο λόγια. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Περιφερειάρχη, αγαπητές ευασμενότατα και προσώπους είτε του Περιφερειακού Συμβουλίου είτε της Αυτοδιοίκησης είτε του Κοινοβουλίου, κύριε Παπά. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που ένα έργο που παρακολουθούσαμε να εξελίσσεται εβδομάδα την εβδομάδα σήμερα είναι ολοκληρωμένο και είναι πραγματικά ένα στολίδι το οποίο θα μείνει στον οργανισμό που λέγεται Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και όπως είναι σύμφωνο με τη λογική και όλη η προσωπική διοίκηση του Περιφερειάρχη του κ. Απόστολου της Κώστα, είναι ένας νέος χώρος ο οποίος θα αποδοθεί στην πόλη. Θα υπάρχει δυνατότητα χρήση του, όπως ανέφερε και ο αγαπητός Ευασμενότατος, σαν συνεδριακό κέντρο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του Περιφερειακού Συμβουλίου τον ΤΑΠ για την πρωτοβουλία που πήρε και για την πάρα πολύ καλή και εξαιρετική δουλειά που έκανε, τόσο σε ποιότητα όσο και σε χρόνους, τους ανθρώπους της περιφέρειας που υποστήριξαν αυτό το έργο και ελπίζω, κύριε Περιφερειάρχα, μετά και το αποτέλεσμα των επόμενων εκλογών, να συνεχίσει αυτή η αίθουσα από τη διοίκησή σας, να παράγει έργο, να προσφέρει στην πόλη και αυτοί οι 4 παλιοί τείχοι, οι οποίοι αναπαραγώθηκαν, αναστηλώθηκαν, όπως πάλι θα κάνω αναφορά στον κύριο Σοβαρεσμενότατο, γιατί όντως τα περισσότερα τέλη δεν μας άρεσε πολλά και εμάς, αυτοί οι 4 τείχοι να φιλοξενήσουν καλές αποφάσεις. Καλές αποφάσεις για την πόλη μας, καλές αποφάσεις για τους πολίτες της Κεντρικής Μακεδονίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για την παρουσία σας. Παρακαλώ πολύ τον Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, Απόστολη Τζιτζικώστα, να έρθει στο βήμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σεβασμιότατε Άγιοι Πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Βουλευτά, εκλεκτοί συνάδελφοι, Περιφερειακοί Σύμβουλοι, Αντιπεριφερειάρχες, Περιφερειακοί Σύμβουλοι, εκπρόσωποι φορέων. Θέλω πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα που είστε σήμερα εδώ, σε αυτή τη μικρή και σεμνή τελετή που επιλέξαμε να κάνουμε, λόγω των δύσκολων συνθηκών που επικρατούν στη χώρα. Επιλέξαμε να εγκαινιάσουμε το νέο αυτό συνεδριακό κέντρο και την αίθουσα του Περιφερειακού Συμβουλίου με αυτόν τον τρόπο, γιατί πραγματικά η σκέψη μας όλες αυτές τις μέρες και ασφαλώς και σήμερα βρίσκεται κοντά στους συμπολίτες μας που δοκιμάζονται στη Θεσσαλία, κοντά στις οικογένειες που έχασαν τους δικούς τους ανθρώπους και δεν θα μπορούσε, παρότι είναι μια πολύ σημαντική μέρα η σημερινή για την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, ένα τέτοιο γεγονός να λάβει αυτές τις μέρες πανηγυρικό χαρακτήρα. Σε μια πολύ λοιπόν δύσκολη εποχή που αντιμετωπίζουμε αλλεπάλληλες κρίσεις, πολλαπλές προκλήσεις, η Κεντρική Μακεδονία και η Θεσσαλονίκη συνεχίζουν να αναπτύσσονται, να εξυγχρονίζονται, με έργα που αλλάζουν τελικά όχι μόνο την εικόνα, αλλά την ίδια την καθημερινότητα και τις κοινωνικές και οικονομικές δραστηριότητες αυτού του τόπου. Και μάλιστα μέσα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες, κάτω από παλιές γραφειοκρατικές αγκυλώσεις, παλιές νοοτροπίες, με τις οποίες η χώρα ευτυχώς έχει ξεκινήσει να ξεμπερδεύει από αυτές, στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας δημιουργούμε σήμερα εδώ το πιο σύγχρονο και αποτελεσματικό πρότυπο συνεργασίας μεταξύ του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Γιατί με τα εγγένεια σήμερα αυτού του νέου συνεδριακού κέντρου, στο κτίριο υπηρεσιών της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, σηματοδοτούμε αυτή την ισχυρή βούληση για αλλαγή, για νέα άλματα μπροστά, για αποτελέσματα, για συνεργασία. Και θα μου επιτρέψετε, κυρίες και κύριοι, να σταθώ σε αυτή τη συνεργασία,
τη συνεργασία δηλαδή της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας και του ΤΑΠ, που θεμελιώθηκε όταν ο ΤΑΠ ξεκίνησε να κατασκευάζει τον τον αγωγό φυσικού αερίου. Δεν έχουμε κι άλλον εδώ. Μια φορά τον είχα πει και διατλαντικό, οπότε... Ένα λοιπόν από τα μεγαλύτερα έργα στην Βόρεια Ελλάδα, το ΤΑΠ, που διατρέχει ολόκληρη την Κεντρική Μακεδονία, και το οποίο είναι αναμφισβήτητα και τον αγωνίζουν πια όλοι, ένα έργο πρότυπο περιβαλλοντικής και υγειονομικής διαχείρισης και ασφάλειας, χωρίς ούτε ένα εργατικό ατύχημα κατά τη διάρκεια της κατασκευής του. Και πέρα από την υπευθυνότητα που έδειξε ο ΤΑΠ στο κατασκευαστικό τμήμα αυτού του τεράστιου έργου, εκείνο το οποίο θέλω να υπογραμμίσω και το οποίο θεωρώ εξίσου σημαντικό, είναι η κοινωνική υπευθυνότητα του ΤΑΠ, που μαζί με την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, τους Δήμους, τους φορείς, τις τοπικές κοινωνίες, έχει ήδη υλοποιήσει, προσέξτε, περισσότερα από 60 έργα ύψους 6 εκατομμυρίων ευρώ στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, ενώ έχει δρομολογήσει ακόμα επιπλέον 25 μεγάλα έργα στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Και σήμερα, κυρίες και κύριοι, εγκαινιάζουμε ένα πραγματικά σπουδαίο έργο για τον τόπο μας. Ένα έργο που είναι όχι για την διοίκηση, για το Περιφερειακό Συμβούλιο της Κεντρικής Μακεδονίας, αλλά είναι για όλη τη Θεσσαλονίκη και όλη την Κεντρική Μακεδονία. Ένα έργο που υλοποιήθηκε αποκλειστικά με τη χρηματοδότηση του ΤΑΠ, με πόρους που άγγιξαν τα 1,3 εκατομμύρια ευρώ, με την εποπτεία της εφορίας Νοτέρων Μνημείων Κεντρικής Μακεδονίας και με χρόνους ρεκόρ για την ολοκλήρωσή του. Το έργο αυτό απαρτίζεται από αυτό το κεντρικό χώρο, που είναι η μεγάλη αίθουσα του συνεδριακού κέντρου, που θα στεγάζονται και οι συνεδριάσεις του Περιφερειακού μας Συμβουλίου, αλλά θα είναι ανοιχτές αυτές όλες οι αίθουσες και για όποιο φορέα, σύλλογο ή οργάνωση της περιοχής μας θέλει να διοργανώσει ημερίδα, εκδήλωση ή συνέδριο. Απαρτίζεται λοιπόν από αυτή την αίθουσα που βλέπετε. Δίπλα μια μικρότερη αίθουσα που εμείς θα τη χρησιμοποιούμε ως περιφέρεια, ως αίθουσα συνεδρίασης των επιτροπών της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Και φυσικά ένας μεγάλος πολυχώρος που θα είναι έτοιμος σε μερικούς 2-3 μήνες από τώρα. Και τα γραφεία Προέδρου Περιφερειακού Συμβουλίου, των εργαζομένων συνεργατών μας στο Περιφερειακό Συμβούλιο και του Προέδρου της Μητροπολιτικής Επιτροπής. Και θέλω στο σημείο αυτό να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε δύο ανθρώπους που έδωσαν τον καλύτερό τους σε αυτό για να γίνει αυτό το έργο, να ολοκληρωθεί το έργο αυτό. Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες μπόρεσε να γίνει ένα τόσο σημαντικό έργο που απαιτούσε εκατοντάδες αντιδοτήσεις και φυσικά την εμπλοκή της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας. Θέλω λοιπόν ιδιαίτερα να ευχαριστήσω από τον ΤΑΠ, τον Διευθυντή του ΤΑΠ στην Ελλάδα, ο οποίος από την πρώτη στιγμή κατάλαβε τη σπουδαιότητα του να ανεγερθεί ένα τέτοιο σημαντικό εκθεσιακό και συνεδριακό κέντρο στην καρδιά της Δυτικής Θεσσαλονίκης, τον κύριο Γιάννη Μάρη. Σας ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω μια γυναίκα που κατάλαβε από την πρώτη στιγμή επίσης τη σπουδαιότητα του να υποστηρίζονται οι φορείς και οι θεσμοί και τελικά η ίδια η κοινωνία ενός τόπου από τον οποίο περνάει ένα τόσο σημαντικό έργο. Αναφέρομαι στην υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων και επικοινωνίας, την κυρία Σωτηροπούλου. Σας ευχαριστώ. Όπως βέβαια και όλα τα στελέχη, τους ανθρώπους του ΤΑΠ και εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, στην Ελλάδα, αλλά και πανευρωπαϊκά, που αγκάλιασαν αυτό το σημαντικό έργο. Να ευχαριστήσω επίσης ιδιαίτερα την εταιρεία Αρχέτυπο, η οποία είναι και η εταιρεία κατασκευής που, όπως βλέπετε, έκανε μια πραγματικά σπουδαία δουλειά. Αυτό το έργο
είναι σημαντικό γιατί δεν είναι μόνο ότι αποδίδονται προς χρήση τρία κτίρια εντός του άβλου χώρου του κτηρίου υπηρεσιών μας, αλλά μετατρέπονται 3 διατηρητέα κτίρια του 18ου αιώνα του παλαιού εργοστασίου φρουταερίου Θεσσαλονίκης, μετατρέπονται σε αίθουσες ζωντανές που θα φιλοξενούν φορείς, συλλόγους, ομάδες ανθρώπων που θέλουν να συζητήσουν στον τόπο αυτό. Και βέβαια, ήταν μια πρόταση που ως διοίκηση της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας επεξεργαστήκαμε και συζητήσαμε με τον ΤΑΠ από την πρώτη στιγμή και θα μπορέσει να αξιοποιηθεί από επιμελητήρια, επαγγελματικές ενώσεις, φορείς, συλλόγους που εξυπηρετούν σήμερα εδώ στον τόπο μας χιλιάδες επαγγελματίες, επιχειρήσεις, πολίτες και αποτελούν ασφαλώς και τους βασικούς πυλώνες συνεργάτες της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν ότι ολοκληρώνεται το έργο αυτό, το οποίο εντάσσεται στο ευρύτερο πλέγμα των έργων που κάνουμε ως Περιφέρεια για την ανάπτυξη της περιφερειακής και της τοπικής μας οικονομίας, την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας, του συνεδριακού τουρισμού, αλλά και την ανάπτυξη, σεβασμιότατε, της Δυτικής Θεσσαλονίκης, που αποτελεί κορυφαία προτεραιότητα και θα συνεχίσει να αποτελεί κορυφαία προτεραιότητα για την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, όχι στα λόγια, στην πράξη. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας αυτή τη στιγμή, σεβασμιότατε, υλοποιεί το μεγαλύτερο αναπτυξιακό πρόγραμμα που έχει γίνει ποτέ στη Δυτική Θεσσαλονίκη, το οποίο περιλαμβάνει έργα και παρεμβάσεις σε όλους τους τομείς, από τις υποδομές και τις υπηρεσίες μέχρι το περιβάλλον και τον αστικό ιστό. Με έργα όπως το νέο κτίριο υπηρεσιών της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας που εγκαινιάσαμε μαζί με τον Πατριάρχη μας πριν από μερικά χρόνια. Το μεγαλύτερο, όπως είπατε, βιοκλιματικό κτίριο της Ελλάδος. Τη νέα δυτική είσοδο της Θεσσαλονίκης και τον ανισόπεδο ΚΑΜΠΑ 16 που ολοκληρωμένα παραδόθηκαν σε 2 εβδομάδες από σήμερα. Την αποκατάσταση και την ανάπλαση του δυτικού παράκτου μετώπου σε έκταση 6.600 στρεμμάτων, όπου βάζουμε ένα τέλος στην περιβαλλοντική υποβάθμιση της περιοχής. Το Μητροπολιτικό Παύλου Μελά, το Μητροπολιτικό Πάρκο Παύλου Μελά, που θα είναι το μεγαλύτερο Μητροπολιτικό Πάρκο της Βορείου Ελλάδος. Τα δεκάδες έργα αναπλάσεων και πρασίνου στις γειτονιές και τις πόλεις της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Τη διαπλάτηση της οδού Λαγκαδά. Τα έργα στην οδό Μοναστηρίου. Την ανάπλαση των τυχών σε όλο το μήκος της οδού του Επταπηργείου. Τα νέα σχολεία. Το σύγχρονο ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό και επικουρικό προσωπικό στα νοσοκομεία μας και τα κέντρα υγείας. Την ενεργειακή αναβάθμιση δημοσίων κτίριων, αθλητικών εγκαταστάσεων, αλλά και κατοικιών οικογενειών με χαμηλά εισοδήματα. Τη σύνδεση του αποχετευτικού δικτύου περιοχών της Δυτικής Θεσσαλονίκης με το βιολογικό καθαρισμό στη Σύνδο. Ένα έργο που περίμεναν δεκαετίες οι συμπολίτες μας. Τη δημιουργία ενός οργανωμένου επιχειρηματικού πάρκου στο Καλοχώρι. Την απομάκρυνση των αποβλήτων και την απόδοση στην κοινωνία του εμβληματικού κτηρίου του καπνομάγαζου της Σταυρούπολης. Τις θέσεις σε ευρωπολιτιακούς και παιδικούς σταθμούς που διασφαλίσαμε για χιλιάδες οικογένειες. Τη δημιουργία και τη λειτουργία με τη συνεργασία και της Μητροπόλεως δεκάδων κοινωνικών δομών για ευάλωτους συμπολίτες μας εδώ στη Δυτική Θεσσαλονίκη, για ανθρώπους της τρίτης ηλικίας, για γυναίκες, για παιδιά και εφήβους σε κίνδυνο. Πώς αντιλαμβάνεστε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, δημιουργούμε μια ισχυρή σχέση με τη Δυτική Θεσσαλονίκη, που βασίζεται στην αλήθεια, στη συνέπεια, στα έργα και στην πολλή δουλειά. Κλείνοντας λοιπόν, θέλω για ακόμη μια φορά να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον ΤΑΠ για το πραγματικά σπουδαίο έργο του, για την εξαιρετική μας συνεργασία, για το γεγονός ότι μαζί σπάμε σπαλιά στερεότυπα και κοιτάμε μπροστά, μακριά και ψηλά. Και να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Αντιπεριφερειάρχη Υποδομών, τον Πάρη τον Πίλια, που σήκωσε το βάρος αυτής της συνεργασίας, αποδεικνύοντας ότι τελικά ναι, δημόσιος και ιδιωτικός τομέας μπορούν να συνεργαστούν. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι με κάθε νέο έργο, με κάθε νέα δράση που υλοποιούμε, με κάθε νέα συνεργασία θα ερχόμαστε πιο κοντά στο στόχο που έχουμε θέσει.
Να χτίσουμε τη Μακεδονία του 2030. Μια περιφέρεια σύγχρονη, έξυπνη, πράσινη και ανθρώπινη, όπου οι νέες ευκαιρίες θα φτάνουν σε κάθε οικογένεια, σε κάθε σπίτι και η ανάπτυξη τελικά θα είναι βιώσιμη και θα είναι για όλους. Αυτό λοιπόν το υπερσύγχρονο συνεδριακό κέντρο που παραδίδουμε σήμερα είναι το νέο σπίτι του Περιφερειακού Συμβουλίου της Κεντρικής Μακεδονίας, των επιμελητηρίων, των φορέων του τόπου μας που εκπροσωπούν τους συμπολίτες μας. Ευχαριστώ ιδιαίτερα όλα τα μέλη του ΤΑΠ που συνέβαλαν σε αυτή την προσπάθεια, αλλά και της εταιρείας κατασκευής του έργου αυτού. Ευχαριστώ τα στελέχη της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας που συνέβαλαν σημαντικά για να φτάσουμε σήμερα εδώ και φυσικά την εφορία νεωτέρων μνημείων Κεντρικής Μακεδονίας για τη συμβολή τους, έτσι ώστε και να συντηρηθεί ένα τόσο σημαντικό κτίριο, 3 κτίρια, αλλά ταυτόχρονα να αποδοθεί και στους συμπολίτες μας προς χρήση. Καλώς ήρθατε και καλό ρίζικο. Παρακαλώ πολύ το Διευθυντή του Γραφείου Ελλάδας του ΤΑΠ, κύριο Γιάννη Μαρή, να έρθει στο βήμα. Σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, αξιότιμοι πρόσωποι τοπικών φορέων, αγαπητοί πρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, κυρίες και κύριοι. Είναι μεγάλη χαρά, ιδιαίτερα σήμερα που βρισκόμαστε εδώ για να εγκαινιάσουμε αυτό το σημαντικό έργο. Είναι και όμως μια ημέρα περισυλλογής για αυτά που συνέβησαν τις τελευταίες μέρες στην Ελλάδα και γι' αυτό είναι απόλυτα κατανοητή μια σεμνή τελετή. Κρατάμε λοιπόν χαμηλούς τους τόνους, έχοντας στο μυαλό τους ανθρώπους που προετοιμάζονται. Βρίσκομαι όμως εδώ εκ μέρους του Διαδριατικού Αγωγού Φυσικού Αερίου για να εγκαινιάσουμε αυτό το σημαντικό έργο, το οποίο προσφέρεται στην πόλη της Θεσσαλονίκης, στην Κεντρική Θεσσαλονίκη και ευρύτερα στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Είναι μια από τις σημαντικές προτεραιότητες που έχουμε το ΤΑΠ, να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών και ένα ζωντανό παράδειγμα είναι το συγκεκριμένο έργο. Υλοποιώντας λοιπόν την πολιτική μας, αποφασίσαμε να χρηματοδοτήσουμε την πρωτοβουλία της Περιφέρειας για αυτή την δημιουργία ενός σύγχρονου συνεδριακού κέντρου και ευελπιστούμε οι φορείς να το εκμεταλλευτούν, φυσικά και το Περιφερειακό Συμβούλιο, το οποίο θα συνεδριάζει εδώ. Αξίζει να σημειώσω, όπως προαναφέρθηκε, ότι μετά από αίτημα της Περιφέρειας και του κ. Κιτσικώστα θα ανακοινιστεί και το τρίτο κτίριο που βρίσκεται αριστερά, το τρίτο μικρότερο κτίριο, το οποίο θα είναι έτοιμο μέχρι το τέλος του χρόνου, ίσως και νωρίτερα. Επιτρέψτε μου σύντομα να αναφερθώ στον ΤΑΠ, ο οποίος είναι μέρος του νότιου διαδρόμου φυσικού αερίου και αποτελεί μια από τις μεγαλύτερες στρατηγικές υποδομές της Ελλάδος και της Ευρώπης κατ' επέκταση. Έχει συνολική έκταση 877 χιλιόμετρα, 550 εκ των οποίων είναι στην Ελλάδα. Συμβάλλει στην ενεργειακή ασφάλεια, κάτι που είναι ιδιαίτερα σημαντικό τις μέρες αυτές, και στην ενεργειακή μετάβαση όμως της Ευρώπης, φέρνοντας ένα νέο για την Ελλάδα ενεργειακό προϊόν, το φυσικό αέριο. Αυτή τη στιγμή έχουμε μεταφέρει περισσότερα από 27 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου στην Ευρώπη, 7,5 εκατομμύρια των οποίων μέσα στο 2023. Η αρχική δυναμικότητα του ΟΓΟΥ είναι 10 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα, με δυνατότητα να επεκταθεί, να διπλασιαστεί μέχρι τα 20. Ήδη έχει αποφασιστεί μια μικρή επέκτασή του συν 1,2 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα το χρόνο πολύ πρόσφατα και υλοποιείται αυτή η επένδυση προκειμένου να υπάρξει αυτή η νέα μεταφορική ικανότητα. Το έργο του ΤΑΠ εδραιώνει τον ηγετικό ρόλο της Ελλάδος στον ευρωπαϊκό ενεργειακό
χάρτη, θέτει τα θεμέλια για περαιτέρω εξελίξεις στην αγορά του φυσικού αερίου στην Νότια Ανατολική Ευρώπη και υποστηρίζει περαιτέρω την ενεργειακή ασφάλεια της περιοχής στο μέλλον. Πέρα από την συνεισφορά αυτή που ανέφερα, αναφορικά με την ενεργειακή ασφάλεια, το οποίο είναι κρίσιμο αυτή την περίοδο, ο ΤΑΠ συνεισφέρει και στην ενεργειακή μετάβαση, όπως αναφέρθηκε. Το φυσικό αέριο είναι, όπως όλοι γνωρίζουμε, ένα ενεργειακό προϊόν το οποίο έχει χαμηλότερες εκπομπές διοξειδίου του άνθρακα από το λιγνίτη, για παράδειγμα. Γεγονός που επιτρέπει τόσο στην Ελλάδα όσο και στα Δυτικά Βαλκάνια και στην ευρύτερη περιοχή μας να απεξαρτηθούμε από τον άνθρακα και φυσικά τις δυσμενείς επιπτώσεις των εκπομπών του. Στο μέλλον, βέβαια, προγραμματίζουμε, ετοιμαζόμαστε, οι υποδομές μας είναι έτοιμες, θα είναι έτοιμες για να μεταφέρουν και η πράσινο υδρογόνο, το οποίο είναι κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προωθεί πάρα πολύ, με μια νέα αγορά ευρωπαϊκή υδρογόνου. Αυτό σε μελλοντικές επεκτάσεις θα είναι εφικτό, εφόσον βέβαια δημιουργηθεί μια αγορά πράσινου υδρογόνου, το οποίο είναι μια πολύ καλή ιδέα για να υπάρξουν παραγωγή πράσινου υδρογόνου και στην Ελλάδα, στη Βόρεια Ελλάδα και εν γέννη στις περιοχές κατά μήκος του αγωγού. Μέχρι σήμερα, να μιλήσω κλείνοντας να πω λίγα λόγια για το κοινωνικό έργο του ΤΑΠ, κοινωνικό περιβαλλοντικό έργο του ΤΑΠ. Μέχρι σήμερα έχουμε υλοποιήσει περισσότερα από 300 έργα στην Ελλάδα. Αλβανία και Ιταλία είναι οι χώρες από όπου διέρχεται ο αγωγός. Στην Ελλάδα το πρόγραμμα κοινωνικών και περιβαλλοντικών επενδύσεων είχε ύψους 32 εκατομμύριων. Αναφέρθηκε ο κ. Περιφερειάρχης στο κομμάτι της Κεντρικής Μακεδονίας των 6 εκατομμυρίων. Συνολικά στη Βόρεια Ελλάδα, Κεντρική, Ανατολική και Δυτική Μακεδονία επενδύθηκαν 32 εκατομμύρια και η φάση αυτή του έργου των περιβαλλοντικών επενδύσεων είναι σε φάση ολοκλήρωσης. Θα αναφέρω για παράδειγμα κάποια έργα, όπως έργα ή δωρεές, έργα τα οποία αφορούν την κατασκευή φωτοβολταϊκών πάρκων και παράδοση στην Καστοριά, δωρεά περίπου 120 οχημάτων κοινής ωφέλειας 32 ασθενοφόρων σε δήμους της Βόρειας Ελλάδος, κατασκευή πάρκων, όπως είπα, φωτοβολταϊκών και ανακατασκευή ή κατασκευή παιδικών χαρών προς όφελος των δήμων. Το έργο λοιπόν για το οποίο βρεθήκαμε σήμερα να εγκαινιάσουμε, η αξία αγγίζει το 1,6-1,7 εκατομμύρια, είναι λίγο περισσότερο από ό,τι αναφέρθηκε, χρηματοδοτείται και υλοποιείται εξ ολοκλήρου από τον ΤΑΠ. Για εμάς, μια σύγχρονη υποδομή ενέργειας, η αξιοποίηση αυτού του ιδιαίτερα σημαντικού κτηρίου για την ιστορία της πόλης έχει μια συμβολική αξία, γιατί ενώνει το παλιό με το νέο, με το μέλλον της ενέργειας. Εκτιμώ ότι το νέο συνεδριακό κέντρο έχει μια ιδιαίτερη άβρα, εδώ και μιλώντας, θα συμβάλλει πραγματικά στην ανάπτυξη της πόλης και θα αποτελέσει επίκεντρο μιας ζωντανής δραστηριότητας για την πόλη της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Όπως είπαμε, πέραν των συνεδριάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου, θα είναι ανοιχτό και στους φορείς, προκειμένου να δοθεί το 100% της δυνατότητάς του, επιμελητήρια, συλλόγους, επιχειρήσεις που δραστηριοποιείται στην περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας. Είχαμε άριστη συνεργασία, όπως προαναφέρθηκε, με την περιφέρεια, με τις υπηρεσίες της περιφέρειας, την εφορία νεωτέρων μνημείων Κεντρικής Μακεδονίας καθ' όλη τη διάρκεια του έργου. Ήταν ένα πολύ δύσκολο έργο για πολλούς λόγους, το οποίο καταφέραμε με αγαστή συνεργασία όλων να φέρουμε εις πέρας. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς ορισμένα άτομα. Καταρχάς, τον Περιφερειάρχη της Κεντρικής Μακεδονίας, με τον οποίο είχαμε άριστη συνεργασία και νομίζω χωρίς την καταλυτική του συμβολή δεν θα ήμασταν εδώ σήμερα. Το ίδιο ισχύει και για τον κύριο Μπίλια. Νομίζω ότι
ήταν και εκείνος, έπαιξε ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην επικοινωνία και την επίλυση των όλων προβλημάτων που είχαμε κατά τη διάρκεια της κατασκευής, τις υπηρεσίες φυσικά της περιφέρειας, την εταιρεία Αρχέτυπο, την κυρία Άννη Βαχαρέλη και τον κύριο Χρήστο Τόλη, από την εταιρεία κατασκευής. Φυσικά από τα που προαναφέρθηκε η κυρία Βασιλική Σπυροπούλου, υπεύθυνη κοινωνικών και περιβαλλοντικών επενδύσεων του ΤΑΠ για την Ελλάδα, στην οποία θα καλέσω αμέσως μετά να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Τον κύριο Γιάννη Γεωργιάδη, υπεύθυνο του έργου, και από τη διοίκηση του ΤΑΠ τον κύριο Λούκα Σκεπάρη, τον διευθύνοντα σύμβουλο, και τον κύριο Βούγκα Βεϊλάσοφ, επικεφαλή των εξωτερικών υποθέσεων, οι οποίοι και οι δυο τους αγκάλιασαν και πίστεψαν στο έργο και μας υποστήριξαν πάρα πολύ, εγκρίνοντας χρηματοδοτήσεις. Είναι λοιπόν μεγάλη μας χαρά και τιμή που επιστρέφουμε σήμερα εδώ μετά την κήρυξη της έναρξης των εργασιών να εγκαινιάσουμε αυτό το έργο, το οποίο κοσμεί πραγματικά την πόλη Θεσσαλονίκης και θα αποτελέσει ένα μοχλό ανάπτυξης για όλη την περιφέρεια και Δυτικής Μακεδονίας. Καλές αποφάσεις λοιπόν και καλές συνεδριάσεις. Ευχαριστώ πολύ. Με την κυρία Σωτηροπούλου συνεργαστήκαμε αγαστά όλο αυτό το διάστημα και αν και οι συνθήκες ήταν λίγο περίεργες, καταφέραμε τελικά να υλοποιηθεί αυτή η σημερινή εκδήλωση. Ευχαριστώ πολύ για τη συνεργασία και την καλό σχολείο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και χαιρετώ όλους που παρευρίσκονται σήμερα εδώ, κύριε Περιφερειάρχα, συμπασμιότατε. Εγώ δεν είμαι Θεσσαλονικιά, αλλά είμαι περήφανη σήμερα, σαν Θεσσαλονικιά και ακόμα περισσότερο, γιατί αυτή η πόλη με υιοθέτησε τα τελευταία 18 χρόνια. Οπότε η πόλη μου λοιπόν θα λέω. Θα σας δώσω πολύ σύντομα μερικά τεχνικά χαρακτηριστικά που ίσως έχει ενδιαφέρον να τα ξέρετε για αυτούς τους χώρους που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Είπαμε λοιπόν είναι 3 κτίρια, εγκαινιάζουμε σήμερα τα 2 σημαντικότερα κτίρια. Είναι διατηρητέα από την εφορία νεωτέρων μνημείων. Αυτό είναι το μεγαλύτερο κτίριο, είναι 110 θέσεων και μαζί με τους εξωτερικούς χώρους και το πατάρι φτάνει 470 περίπου τετραγωνικά μέτρα. 200 τετραγωνικά είναι αυτά που βρισκόμαστε εδώ. Έχουμε και το πατάρι, στο οποίο φιλοξενούνται χώροι και γραφεία για τους διερμηνείς και άλλοι χώροι που είναι απαραίτητοι για τη λειτουργία του κτηρίου. Το μικρότερο κτίριο που βρίσκεται ακριβώς από πίσω είναι 26 θέσεων, όπως είπατε θα έχει μια σημαντική λειτουργία, επιτροπές κτλ. Αλλά δεν είναι ο κύριος χώρος, εν πάση περιπτώσει. Είναι όμως την ίδια λογική, είναι μια ενιαία ενότητα, είναι στην ίδια λογική χτισμένος, είναι 80 τετραγωνικά. Εγώ αναφέρω τα τετραγωνικά γιατί σχετίζονται και με τα κόστη. Έτσι. Έχουμε λοιπόν έναν πάρα πολύ ικανό μεγάλο χώρο να λειτουργήσει και να εξυπηρετήσει πάρα πολλές χρήσεις. Το τρίτο κτίριο, το οποίο είναι πίσω αριστερά και θα το δείτε βγαίνοντας, θα χρησιμοποιηθεί σαν φωαγέ, χώρος εκδηλώσεων και άλλων events. Είναι και αυτός ένας αρκετά μεγάλος χώρος 220 τετραγωνικών. Και τελικά είχατε δίκιο νομίζω κύριε Τσιτζικώστα, δηλαδή αν δεν το κάναμε εκείνο το κτίριο θα έμενε κάτι σαν να λείπει, θα ήταν κάτι μηταγιές. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που όπως είπε και ο διευθυντής μου νωρίτερα, ενέκρινε η εταιρεία μας την επιπλέον επιχορήγηση, την επιπλέον δωρεάν. Φτάσαμε, κοντεύουμε στο 1.700, αλλά εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι αξίζει τον τόπο. Όλα τα κτίρια είναι προσβάσιμα για άτομα με ειδικές ανάγκες. Όλα τα κτίρια, οι χώροι τους, οι τουαλέτες κτλ. Εννοώ οι χώροι που είναι προς χρήση από το κοινό. Η αποκατάσταση έγινε σεβόμενη τον ιστορικό χαρακτήρα, όπως είπατε και οι προελίσσαντες από μένα, τον ιστορικό χαρακτήρα των κτίριων και αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι χρησιμοποιήθηκαν υλικά παραδοσιακά, υλικά δηλαδή φυσικής δόμησης, χωρίς καθόλου χρήση τσιμέντου. Εκεί υπήρξαν δυσκολίες, γιατί άρχισε να αποκαταστήσει ένα κτίριο χωρίς να χρησιμοποιήσει τις ευκολίες του σήμερα, αλλά που δεν χρειάζονται πάντα οι ευκολίες του σήμερα, γιατί
έρχεσαι να σεβαστείς την παράδοση, την ιστορία, τις μνήμες. Νομίζω το πετύχαμε αυτό. Επίσης, για τον συνεδριακό και οπτικοακουστικό εξοπλισμό, νομίζω είναι φανερό, είναι υπερσύγχρονο εξοπλισμένο κέντρο. Στην πρώτη συνεδρίασή σας με το καλό, ελπίζω να πάνε όλα καλά και να λειτουργήσουν όλα έτσι όπως πρέπει να λειτουργήσουν. Υπάρχει δυνατότητα ταυτόχρονης διερμηνίας, έχει 2 καμπύλες διερμηνέων επάνω. Και εν πάση περιπτώσει, κλείνοντας να πω ότι αυτό που λένε ένα άρτιο έργο είναι αυτό στο οποίο τους προσέξει όλες τις λεπτομέρειες. Πολλές φορές φτάσαμε να λέμε έγραφε παιδί μου τώρα λεπτομέρεια. Όμως αυτό το άρτιο έργο είναι το αποτέλεσμα πολλών μικρών λεπτομεριών τις οποίες προσέξαμε σαν να ήταν η κύρια υπόθεσή μας. Να ευχαριστήσω κι εγώ λοιπόν τώρα που τέλειωσα νόθερα με τη σειρά μου, την ομάδα μου βεβαίως, και με ευχαριστήσω για μια ομάδα που δεν είναι σήμερα μαζί μας. Είναι κάποιοι άνθρωποι που άρχισαν να δουλεύουν πάνω σε αυτό το έργο από το 2018. Είναι λοιπόν η Βίλη Δωροπούλου, μηχανικός του ΤΑΠ, ηλεκτρολόγος μηχανικός. Είναι η Ζωή Βαρδέα, δεν βρίσκεται σήμερα εδώ, δεν είναι πια στο ΤΑΠ, αλλά είναι κάπου αλλού πάρα πολύ ωραία. Από μακριά και παρακολουθούμε πολύ χαρά την ολοκλήρωση του έργου. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Γιάννη Γεωργιάδη, που και αυτός σήμερα δεν είναι εδώ, πολιτικός μηχανικός, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για την παρακολούθηση του έργου. Αυτός ήταν που είχε την ιδιαίτερη προσοχή στις λεπτομέρειες και έκανε πολύ στενή συνεργασία και με τον κύριο Βίλια και με την εταιρεία Αρκέτικο. Και τέλος, ιδιαίτερες ευχαριστίες στον κύριο Βίλια, τον οποίο τον ζαλίσαμε πολλές φορές, αλλά οφείλω να το αναγνωρίσω και να τον ευχαριστήσω θερμά, και φυσικά στον κύριο Τόλι και τέλος την ηρωίδα, την κυρία Άννη Μαθαρέλη, η οποία πραγματικά έφερε εις πέρας ένα πολύ δύσκολο έργο με τις ιδιαιτερότητες που είχε σαν μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ και να είναι καλό ρύθμο. Κύριε Μαρία, ελάτε και εσείς εδώ, κύριε Περιφερειάρχα. Παρακαλώ τα μέλη του Περιφερειακού Συμβουλίου να έρθουν για μια φωτογραφία. Εδώ. Μέσα εδώ. Θα τους πιάσεις από εκεί. Ή να βγάλεις εδώ. Τους πιάνεις. Α, τους πιάνεις. Σεβασμιότατε! Παρακαλώ. Λοιπόν, να ξέρετε, μέχρι να έρθει ο Σεβασμιότατος, ότι αυτή η εικόνα είναι δώρο του Σεβασμιωτάτου προς το Περιφερειακό μας Συμβούλιο, είναι Παναγία η Χορταΐτισσα. Και θέλω να σας ευχαριστήσω, Σεβασμιότατε, γιατί τελικά βλέπετε ότι η εικόνα είναι σαν να είναι για αυτόν εδώ τον χώρο. Πραγματικά. Θα μείνει εδώ, φυσικά. Είναι δώρο του Σεβασμιωτάτου μας. Ελάτε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας, καλησπέρα.
Ό,τι χρειαστούν πες να με πάρουν τηλέφωνο. Ωραία. Παρακαλώ, από εδώ. Περιφερειακό Συμβούλιο εδώ έχει, δεν το ξέρεις από τον άντρα. Ναι, όχι, είχαν και τώρα, εγώ θα τα πάρω. Γιατί θα κάνω τις κολλές. Συγγνώμη, από εδώ. Είχα πάρει την Ευρώπη, αλλά και είπα να πάρει πάνω σε όλη, γιατί συνεννοήθηκα με την Ευρώπη. Μετά την Ευρώπη στο Λέβη. Εγώ προτείνω το ναρκωτιζόμαστε. Μετά τα πάνω. Εννοείται επαναστατική κοπή της χώρας. Ασέβεια. Θα προσπαθάνει τώρα ο δρόμος και χαρά. Χωρίς την κυρία Σωτηροπούλου δεν κόβω τίποτα, Και χωρίς, για ελάτε κι εσείς οι δύο εδώ, γιατί αν δεν ήσασταν εσείς, όχι κτίριο δεν θα υπήρχε τώρα. Για ελάτε. Και εσείς και εσείς οι δύο, ελάτε. Η πέρια χωρίς μοντέλα, κυρία Σωτηροπούλου. Μας το έλεγε στο κάδρο. Έτοιμοι. Καλολίζικο. Μπράβο, μπράβο. Στα επόμενα. Πού είσαι εδώ,